της Παόλος Σταυρογιαννοπούλου. Οι οικομαχητές είναι μια νεοσύστατη ομάδα νέων από την Πάτρα, την Αθήνα, το Μεσολόγγι και το εξωτερικό, που έχουν σαν σκοπό να ευαισθητοποιήσουν την τοπική κοινωνία σε θέματα προστασίας του περιβάλλοντος. Έτσι λοιπόν, αυτή η άτυπη ομάδα νέων έχει σαν πρώτο μέλημά της την επαναφορά του ανθρώπου κοντά στη φύση. Το πρώτο πρόγραμμα με τίτλο «Αλλάζοντας τοπίο» θα πραγματοποιηθεί στο Μεσολόγγι από 28 Δεκάτου 2008 έως 2 Πρώτου 2009. Παράλληλη είναι η συνεργασία και με το Τοπικό Συμβούλιο Νέων Μεσολογγίου, το ΣΥΝ Μεσολογγίου, το οποίο έχει σαν στόχο, όπως και οι οικομαχητές, να φέρει κοντά αντιπροσώπους από ευρωπαϊκές οργανώσεις, συμβάλλοντας στη σωστή πληροφόρηση των νέων ανθρώπων στο να κατανοήσουν το ρόλο τους μέσα στο περιβάλλον. Η ομάδα μας ονομάζεται Οικομαχητές. Είμαστε νέοι από το Μεσολόγγι, την Αθήνα και την Πάτρα. Η ομάδα μας είναι νεοσύστατη, είναι άτυπη ομάδα νέων και αποφασίσαμε να κάνουμε αίτηση στη Γενική Γραμματεία Νέας Γενιάς στο πρόγραμμα Youth in Action, Νέοι εν Δράση, το οποίο και μας χρηματοδοτεί. Αυτό που κάνουμε εδώ στο Μεσολόγγι λέγεται «Αλλάζοντας τοπίο». Έχουμε συνεργάτες από 10 χώρες της Ευρώπης. Και στόχος μας είναι να συναντηθούμε εδώ στο Μεσολόγγι, να συζητήσουμε για περιβαλλοντικά θέματα και φυσικά να αναπτύξουμε συνεργασίες, έτσι ώστε στο μέλλον να μπορέσουμε να διοργανώσουμε περισσότερες δράσεις. Μέχρι ώρας τα αποτελέσματα πηγαίνουν πολύ καλά, ήδη αναπτύσσονται πολλές δράσεις και οι συνεργάτες είναι από την Δανία, από την Ιταλία, από την Εσθονία, από την Ολλανδία. Και σκεφτόμαστε στο μέλλον να αναπτύξουμε δράσεις στην περιοχή του Δούναβη, καθώς επίσης και εδώ πέρα στην Ελλάδα εμείς ως οικομαχητές θα θέλαμε να συνεχίσουμε. Επίσης να σημειώσω ότι ο Δήμος Μεσολογγίου μας βοηθά παρέχοντάς μας το κτίριο της ΔΕΠΑΜ, καθώς επίσης και το ΣΥΝ Μεσολογγίου, το Τοπικό Συμβούλιο Νέων, συνέβαλε και αυτό στο να προωθήσουμε τους οικομαχητές στο Μεσολόγγι και να γίνει αυτή η συνάντηση. Ποια είναι η διάρκεια του προγράμματος αυτού? Το «Αλλάζοντας τοπίο» ξεκίνησε στις 28 Δεκέμβρη, πριν 2 μέρες, και θα τερματίσει στις 2 Γενάρη. Στη συνέχεια, οι συνεργάτες θα συνεχίσουν να επικοινωνούν μέσω ίντερνετ και ελπίζουμε σε περαιτέρω συνεργασίες.